2 γκολ σήμερα, πολύ μεγάλη εμφάνιση και από την ομάδα και υπάρχει πλέον αγωνία για την Τετάρτη. Έτσι. Υπάρχει το μεγάλο παιχνίδι. Αυτό τελικός είναι αυτό την Τετάρτη. Κάθε παιχνίδι είναι τελικός. Αγωνία δεν υπάρχει. Προετοιμαζόμαστε απλώς για ένα μεγάλο παιχνίδι. Ήδη το μυαλό μας είναι εκεί και είμαστε έτοιμοι να τους αντιμετωπίσουμε. Μια ερώτηση ακόμα. Δεν θέλω να ρωτήσω τετριμμένα πράγματα. Ξέρεις τι δείχνει στον κόσμο, ότι θες να πάει να το πάρεις μόνος σου αυτό το πρωτάθλημα. Στόχος μου είναι να βοηθάω όσο περισσότερο μπορώ. Αυτό Το νιώθεις αυτό? Νιώθω ότι είμαι σε πολύ καλή κατάσταση και ότι μπορώ να κάνω τα πάντα για να βοηθήσω την ομάδα να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Αυτό είναι ο στόχος μου και αυτό προσπαθώ να κάνω σε κάθε παιχνίδι. Τέτοια εικόνα Έλληνα παίκτη δεν έχουμε ξαναδεί. Είναι Ευχαριστώ κάτι πολύ. το οποίο το βλέπουμε όλοι αυτό μες στο. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε Ότι καλά. σε κάθε παιχνίδι και μια ενέργεια σήμερα πάλι εντυπωσιακή, μια ωραία τρίπλα, μια ωραία πάσα. Τελικά ένας ποδοσφαιριστής πώς βελτιώνεται, γιατί η βελτίωση τα τελευταία 2 χρόνια που έχεις εσύ είναι εντυπωσιακή. Παρακολουθείς τηλεόραση, βλέπεις κινήσεις άλλων ποδοσφαιριστών. Τι άλλο μπορείς να κάνεις? Γενικά δεν βλέπω ποδόσφαιρο πάρα πολύ, αλλά παρατηρώ, εντάξει, εννοείται τους μεγάλους επιθετικούς, αλλά δεν είναι ότι η βελτίωση, αυτά τα πράγματα μπορούσα να τα κάνω και από πριν, τα έκανα και από πριν. Απλώς πλέον τα κάνω με μεγαλύτερη συχνότητα. Σου βγαίνουν όμως. Μου βγαίνουν, εντάξει, αυτό έχει. Δεν είναι εύκολο αυτό. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι πράγματα τα οποία τα έκανα και στο παρελθόν. Ότι δεν τα κάνω για πρώτη τελευταία φορά. ερώτηση και φεύγουμε. Πέρα από τα δικαστήρια, Βουρανίγκλες, θες να πεις κάτι άλλο για αυτό που έγινε μες στη εβδομάδα σε όλους αυτούς που πήγαν να σε σπηλώσουν? Όχι, τι να πω. Μπροστά στην κάμερα, τι θα πεις σε αυτούς Δεν έχω να που πω κάτι. επιχείρησαν να κάνουν κάτι τέτοιο? Η απάντησή μου θα δοθεί στο γήπεδο όπως πάντα, δεν ασχολούμαι με αυτά. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος κάνω τα πάντα όσο πιο καθαρά γίνεται. Είμαι δίκαιος, οπότε δεν είχα να φοβηθώ τίποτα. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά.